Αυτό αφορά περισσότερο τους νέους ηχολήπτες. Όταν ξεκινάμε και λέμε πάμε να μάθουμε να φτιάχνουμε ήχο, ξέρουμε τα μπάσα, πρίμα, equalizer κλπ. Αυτό όμως που μας εξηγούν κάτι παλιότεροι που μας λένε το θέμα είναι το γρήγορο αργό και όχι το μπάσο πρίμο, δεν το πολύ καταλαβαίνουμε. Μας παίρνουν πολλά χρόνια και μετά σιγά σιγά αρχίζουμε και το καταλαβαίνουμε. Οπότε, σαν αποτέλεσμα, βλέπεις κάτι ασπρομάλιδες, μάλιδες δεν υπάρχουν ασπρομούσοι, οι οποίοι είναι κολλημένοι με το γρήγορο αργό περισσότερο και όχι με τα μπάσα πρίμα. Αυτό αφορά την χωροχρονικότητα της συχνότητας και όχι αυτό που αντιλαμβανόμαστε. Παραδείγματος χάρη, αυτό που στέλνουμε είναι ηλεκτρισμός. Αυτό που ακούμε είναι πίεση. Στην ουσία ακούμε μιλιβόλτ ανά πασκάλ. Ένα μικρόφωνο λέει είναι ευαίσθητο και έχει 3 μιλιβόλτ ανά πασκάλ. Άρα για να δώσει ένα πασκάλ παίρνει 3 μιλιβόλτ. Εμείς ακούμε χ. Παίζουν ψ. Άρα το χ εν σχέση με το ψ. Είναι η αντίληψη της ακοής. Εδώ λοιπόν έχουμε 2 κιθάρες. Αυτές οι 2 κιθάρες θα τις περάσουμε από μια πολύ καλή κονσόλα για πολλούς, καλή προενίσχυση που λέγεται SSL, προηγμένη τεχνολογία. Και θα το περάσουμε και από μια λιγότερο προηγμένη τεχνολογία που λέγεται NIV. Εδώ λοιπόν σαν κύκλωμα της SSL είναι πολύ πιο μπροστά και πολύ θεωρητικά, πολλές παρένθεσεις, καλύτερο. Το NIV είναι αυτή η NIV που θα ακούσουμε όταν αυτή βγήκε, εγώ πήγαινα νηπιαγωγείο. Άρα λογικά είναι προηγούμενης τεχνολογίας. Αυτό λοιπόν που θα ακούσουμε είναι 2 κιθάρες, ίδιο equalizer, και στις δύο, δηλαδή και στην SSL και στην NIV. Λοιπόν, έχουμε 2 κανάλια ακουστικές κιθάρες. Αυτό που θα ακούμε είναι flat, μετά SSL, EQ, μετά το ίδιο EQ, NIV EQ. Και θα ξαναγυρίσουμε flat, SSL, NIV. Βάζουμε equalizer SSL και μετά βάζουμε equalizer NIV. Χαρακτηριστικό είναι ότι είναι το ίδιο equalizer και αυτό που θα ακούσουμε είναι η αίσθηση του γρήγορου αργού. Ας πούμε, άμα ψάχνουμε στα μπάσα είναι πιο μπάσα, άμα ψάχνουμε στα πρίμα είναι πιο πρίμα, άμα ψάχνουμε στη κιθάρα είναι πιο κιθάρα, άμα ψάχνουμε στα ηχεία είναι πιο ηχείο. Όχι πιο ηχείο, πιο ηχείο. Λοιπόν, πάμε, ακούμε. Αν δώσουμε περισσότερα dB στο equalizer της SSL, δεν θα μπορέσει κάπως να πλησιάσει την NIV? Όχι. Γιατί αυτό που παρατηρούμε σε μεγάλο βαθμό είναι η διαφορά που έχει η SSL από την NIV στα dB. Δηλαδή το ίδιο equalizer τονίζει περισσότερο η NIV. Δεν το ακούς στη διαφάνεια, δεν το ακούς σαν ότι είναι πιο μπροστά σου και όχι πιο δυνατά. Ναι. Άρα το πιο μπροστά δεν μπορεί να το βγάλεις, δεν μπορεί να βγάλεις το ηχείο να πας πιο μπροστά. Αυτή η αίσθηση είναι το πιο γρήγορο. Το ηχείο είναι πιο κοντά σου και όχι πιο δυνατά. Δηλαδή σε μια μίξη, άμα περάσει τάξη α τη φωνή, ξαφνικά η φωνή θα νομίζω ότι είναι έξω από τα ηχεία, μπορεί να είναι πιο δυνατά. Μια μίξη δεν θα είναι καλή αν είναι όλα τάξη α, γιατί αν είναι όλα μπροστά, δεν θα ακούσει τη διαφορά. Αν βάλεις ένα Behringer, μια SSL και μια NIV, αμέσως θα ακούσει τις διαφορές. Άρα η Behringer θα βοηθήσει την NIV, δεν θα πει ότι η Behringer είναι κακή ή το ένα είναι καλό ή το άλλο είναι κακό. Γι' αυτό έβαλα τώρα για να ακούσουμε τη λέξη πιο.
και όχι τη λέξη μπάστα πρίμα. Ναι. Αυτό το τάξη α και β υπάρχει και στους compressors, έτσι. Ναι. Βασικά οι compressors είναι insert. Ναι. Σε όλα τα inserts. Από ό,τι κατάλαβες, δεν μπήκα στη διαδικασία να πω για β. Εγώ είμαι από μια γενιά ανθρώπων που δεν κατατάσσει την β σαν προενισχυτικό πεδίο. Κατατάσσει τάξη α, τραζίστορ, MOSFET και λιχνία. Τάξη β το βάζω σε μια άλλη λογική.